Ένα αίτημα το οποίο γίνεται αρκετά συχνά στα Google Ads είναι πάμε να αλλάξουμε τις διαφημίσεις. Εκεί πέρα η απάντηση είναι λίγο περίεργη, γιατί ρωτάμε γιατί να αλλάξουμε τις διαφημίσεις. Δεν πάνε καλά? Όχι, πάνε καλά. Εφόσον πάνε καλά οι διαφημίσεις σου, δεν υπάρχει λόγος να τις αλλάξεις. Μπορείς να τις αφήσεις να τρέχουν απεριόριστα. Να τις πληρώνεις για 5 χρόνια. Εφόσον σου φέρουν αποτελέσματα και αυτά είναι σταθερά ή και έχουν την τάση αύξησης, τότε δεν υπάρχει λόγος να σταματήσεις ή να αλλάξεις τις διαφημίσεις. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να δημιουργήσεις A-B testing. Δηλαδή, να πάρεις αυτή τη διαφήμιση, να κάνεις ένα duplicate και να αλλάξεις ένα πράγμα. Πάρα πολύ συγκεκριμένο πράγμα για να δεις τα αποτελέσματα. Αυτό μπορεί να είναι η στρατηγική προσφορών, κάποιες λέξεις, το ύφος της διαφήμισης, η στόχευση, η χώρα, οι περιοχές, το κοινό, όπου και να είσαι. Είτε είσαι στα Google Ads, είτε είσαι στα social media ads, Facebook, Instagram, TikTok, whatever.